πάσαν ον τιμήν και αγάπην οφείλεις της πνευματικής πατράσιν. Κάθε τιμή, λέγει, και κάθε αγάπη χρωστάς στους πνευματικούς σου πατέρες. Πρέπει να πούμε ακόμη, δεν είναι οι πνευματικοί πατέρες οι άμεσοι σε αυτόν που θα πάω να εξομολογηθώ ή σε αυτόν που θα με συμβουλεύσει. Είναι και εκείνοι οι οποίοι δεν υπάρχουν, αλλά υπάρχουν με τα συγγράμματά τους. Όταν διαβάζω τον Ιερό Χρυσόστομο, το Μέγα Βασίλειο, εκεί την αέτερον πατέρα, δεν μαθητεύω στα πόδια τους, δεν μου ανοίγουν τα μάτια, δεν με βοηθούν να βηματίσω, δεν τους χρωστώ ευγνωμοσύνη. Σίγουρα ναι. Και σύγχρονοι ακόμη, αν θέλετε, σας το λέω αλήθεια, χρησιμοποιώ, βεβαίως χρησιμοποιώ τα υπομνήματα στην Αγία Γραφή και εμείς κυρίως Διαθήκης του Μακαριστού Παναγιώτη Τρεμπέλα, ή ακόμη κάτι στην Παλαιά Διαθήκη που είναι μια σύντομη εκεί απόδοση του Μακαριστού Ιωάννη Κολιτσάρα. Μάλιστα, πόσα μαθήματά του έχω παρακολουθήσει τον καιρό που ήμουν 18-19 χρονών. Είχα παρακολουθήσει. Κάθε Παρασκευή έκανε τα λεγόμενα χριστιανικά μαθήματα στους φοιτητάς και μεγάλα παιδιά και τα λοιπά, και πήγαινα και τον άκουγα τακτότατα. Δεν μου έφευγε τίποτα. Μπορώ να μικροστώ ευγνωμοσύνη. Και όταν λοιπόν παίρνω τα βιβλία τους, κάτι να συμβουλευτώ, όλα εκείνα που συμβουλεύεται κανείς από τους υπομνηματιστάς του Λόγου του Θεού, και λέγω, να τον αναπαύσει ο Θεός των Μακαριστών Παναγιώτη Φερρυππίν Τρεμπέλα, Ιωάννη Κολιτσάρα και ούτω καθεξής. Και μάλιστα τελευταία που ήταν ένα μνημόσυνο, δηλαδή φιλολογικό μνημόσυνο στη ζωή ήταν αυτό, που πήρα το απόκομμα και η φωτογραφία του, το έβαλα μέσα στο πρώτο φύλλο, στο πεντάτομο της Παλαιάς Διαθήκης και ούτω καθεξής. Ναι, ο Ιούν Γιανακόπουλος. Αυτοί κοπίασαν, ξενύχτησαν. Ξέρετε τι θα πει να ασχοληθώ με την Αγία Γραφή? Νομίζετε πως είναι μικρό πράγμα, μικρών έργων? Και λίγαν επικίνδυνο να ξεφύγει κανείς κάπου. Ναι. Και έτσι σας λέω αλήθεια, αυτούς όποτε θα πιάσουν ένα βιβλίο τους θα τους θυμηθώ, θα τους μνημονεύσω. Κύριε, ανάπαυσε την ψυχή του τάδε και τάδε και τάδε. Ή στον Ισαΐα, αν δεν είχαμε αυτά τα υπομνήματα, τι θα είχαμε? Και να σκεφτείτε ότι κάποια χρόνια πίσω, όχι πολλά, δεν υπήρχε κανένα υπόμνημα ούτε στην Καινή ούτε στην Παλαιά Διαθήκη. Τι θα κάναμε, πώς θα βγάζαμε τα θέματά μας, αν υποτεθεί ότι εγώ θα ήθελα να σας κάνω μιλία χωρίς βοηθήματα και υπομνήματα? Θα μου ήταν γρίφος, πάρα πολλά χωρία. Μπορούμε λοιπόν αυτούς που κοπίασαν να μην τους θυμόμαστε και να μην τους μνημονεύουμε, όχι τώρα που είναι και κοιμημένοι, ζώντες, αλλά και κοιμημένοι. Ναι, να τους μνημονεύουμε, δηλαδή, Κύριε, ανάπαυσέ τους και το καθίσεις. Αυτοί κοπίασαν και εγώ έχω εργασία έτοιμη. Και κάτι που είχα πρόχειρο, σημείωσα, λέγει ο Όσιος Δωρόθεος. Τέκνα καλούσιν οι Άγιοι τους δια του λόγου αυτών μεταμορφωμένους. Όταν τα πνευματικά τους παιδιά μεταμορφώνονται, δηλαδή παρουσιάζουν προκοπή, αυτούς λέει καλούν πνευματικά παιδιά. Όταν ο άλλος δεν δίνει πεντάρα, δεν δίνει σημασία και τον σκάζει το πνευματικό, δεν μπορεί να λέγεται ότι αυτός ο άνθρωπος έχει πνευματικό τον τάδε. Δεν είναι δυνατόν. Παρόμοια είναι και στο θέμα του δασκάλου. Μες στην τάξη δεν υπάρχουν προκομμένοι μαθητές, επιμελείς, φιλομαθείς? Με αυτούς δεν χαίρεται ο δάσκαλος και προχωράει μαζί τους? Ο άλλος άνθρωπος που δεν, ο άλλος μαθητής που δεν δίνει καμία σημασία και κάνει και την καζούρα και γελάει και δεν ξέρω τι. Μπορεί να τον λέει μαθητή του αυτόν τον άνθρωπο, αυτό το παιδί? Είναι δυνατόν ποτέ? Και προχωρούμε. Ίσως μόνο στην περίπτωση των σαρκικών παιδιών οι γονείς τι να κάνουν, οι ταλέποροι τι να κάνουν όταν έχουν απειθεί παιδιά. Μου λένε τι να κάνουν, να τον διώξω το γιο μου? Όχι, όχι, λέω, να μην τον διώξεις, ειδικά σε αυτό, γιατί δεν ξέρεις τι δρόμο θα πάρει παρακάτω.
Αλλά στις άλλες περιπτώσεις, όπως ομοίως έχει δικαίωμα ο πνευματικός να μην δεχθεί, προσέξατε το αυτό, να μην δεχθεί, είναι δικαίωμά του. Δηλαδή, λείπουμε, δεν μπορώ να σε εξομολογήσω, έχω τους λόγους μου. Ναι, διότι δεν υπάρχει καμία αγοροπολισία με τον πνευματικό. Είναι πνευματική σχέση. Και αν ο πνευματικός κρίνει ότι δεν θα έχει καλές σχέσεις, τότε θα πει εις τον εξομολόγο μου, όχι παιδάκι μου, πήγαινε κάπου αλλού. Εγώ δε πολλές φορές το έχω πει αυτό, δυστυχώς, που δεν θα έπρεπε να συνέβαινε, αλλά δυστυχώς. Να λέγω Φερρυππίν σε έναν, κοίταξε να δεις. Αντελήφθηκα ότι εγώ σαν πνευματικός σε σένα έχω αποτύχει. Εγώ ο πνευματικός, δεν λέγω εσύ απέτυχες, αλλά έχω αποτύχει εγώ. Δεν δοκιμάζεις να πας κάπου αλλού? Πήγαινε κάπου αλλού. Εγώ φαίνεται ότι απέτυχα. Δεν κατάφερα τίποτα καλύτερο να επιτύχω σε σένα. Θα μπορούσε κανείς πάρα πολλά παιδιά, όπως πράγματα, θέματα πάνω σε αυτό, αλλά δεν είναι ειδικά το θέμα μου αυτό να σας πω απόψε. Όπως δεν πρέπει με ευκολία να αλλάζουμε πνευματικό, είναι εκείνο που λέει ο Απόστολος Παύλος, προσέξατε το αυτό. Εάν λέει έχετε πολλούς διδασκάλους, αλλού πολλούς πατέρας. Εγώ σας εδίδαξα, ήρθα, ευαγγελίστηκα σε εσάς τον Χριστόν. Εγώ λέει σας εγέννησα εις το Ευαγγέλιο, είμαι πατέρας σας πνευματικός. Μπορεί να έρθει ο Απολό, μπορεί να έρθει ένας δικός μου βοηθός, ο Τιμόθεος, ο Λουκάς, δεν ξέρω ποιος, να σας διδάξουν. Αλλά αυτοί δεν είναι πατέρες σας, είναι απλώς διδάσκαλοι. Εγώ είμαι ο πατέρας σας, λέγει ο Απόστολος Παύλος. Άλλο λοιπόν πράγμα να είναι ένας πνευματικός που τον βρήκα, τον βρήκα, και άλλο να είναι πνευματικός μου πατέρας. Θα τον κάνω πνευματικό πατέρα, αφού βέβαια αναπαυθώ εις αυτόν. Εγώ απορώ δε πώς πηγαίνουν άνθρωποι σε πανηγύρια, ας πούμε στην Τίνο. Έχει κάποια δωματιάκια, το έχω δει, έχω πάει στην Τίνο, και είναι εξομολογητήρια. Και εκεί υπάρχουν διαθέσιμοι κάποιοι ήρεις και οι προσκυνητές πηγαίνουν ενώ έχουν πνευματικό. Ή έστω και να μην έχουν, πώς πας και εξομολογήσεις που αυτόν τον πνευματικό δεν θα τον ξαναδείς πια. Προσκυνητής ήσουνα. Τι συνέχεια μπορεί να έχεις εσύ και τι σύνδεσμο με ένα πνευματικό? Δεν μπορείς να έχεις. Το σπουδαίο δεν συμφέρει σε σένα. Πρέπει να σε ξέρει ο πνευματικός. Να σε ξέρει και να τον ξέρεις και να υπακούεις και να μην αλλάζεις με το παραμικρό, γιατί ίσως έκανες κάτι που ντρέπεσαι να το πεις. Ακούστε, ντρέπεσαι να το πεις. Αν πας στον γιατρό και σου πει γδύσου ολοτσίτσιδος, θα τα πεις? Κάπου συστέλεσαι, αλλά θα το κάνεις όταν πρέπει να σε νοσηλεύσει ή να κάνεις μια εγχείρηση. Αναμφισβήτητα. Έτσι λοιπόν επιδεικνύουμε και την ψυχή μας. Μα τι ιδέα μπορεί να έχει ο πνευματικός? Τι ιδέα μπορεί να έχει? Να σε αγκαλιάσει και να σε φιλήσει, αν επιτρέπετε να το πω έτσι, γιατί έδειξες το θάρρος να δείξεις την βρώμικη ψυχή σου. Αν ξέρατε, από εμπειρία δική μου σας το λέγω, πόσο αγαπώ τους ανθρώπους οι οποίοι μπορεί να πούν τα χειρότερα, αλλά με ειλικρίνεια θα δείξουν τον πραγματικό τους σε αυτόν. Ναι, λέει κανείς, κοίταξε να δεις. Και πόσες φορές λέγω, αχ να ήμουν κι εγώ σαν κι αυτόν, έτσι με ειλικρίνεια, με θάρρος να πω ότι, όχι με θράσος, με θάρρος, όχι με θράσος, προσέξτε, να πει κανείς τα αμαρτήματά του. Τέλος πάντων, είναι πολλά εκείνα τα οποία μπορεί και κανείς να πει για τους πνευματικούς του πατέρες. Ας μείνω όμως μέχρι εδώ.